Ως μηχανοδηγός, είναι ξεχωριστό να μαθαίνεις ένα νέο τρένο όπως το Coradia Stream. Στη γραμμή Λιανοκλάδη-Δάβλια το αξιολογούμε σε υψηλές ταχύτητες, έχοντας ολοκληρώσει τη στατική εκπαίδευση στο μηχανοστάσιο αλλά και τις πρώτες δοκιμές στο δίκτυο. Είναι ένα κρίσιμο στάδιο που διασφαλίζει την απόδοση και την επιχειρησιακή ετοιμότητα του νέου τρένου, ώστε να είμαστε έτοιμοι να προσφέρουμε μια σύγχρονη και αξιόπιστη εμπειρία στους επιβάτες.